Hey guys, Vakman εδώ και αυτό το βίντεο το κάνω για να σας πω να μου γράψετε από κάτω ιδέες για τι βίντεο να κάνω για το επόμενο βίντεο. Τι θέλετε να δείτε, ας πούμε, εκτός από gaming. Σας το λέω από τώρα γιατί δεν μπορώ να κάνω games. Οπότε γράψτε κάτι από κάτω και θα δούμε. Ξέρω ότι είμαστε λίγοι, είναι αρχή ακόμα, αλλά εσείς γράψτε κάτι από κάτω, έτσι, για το τι βίντεο θέλετε να δείτε, ας πούμε. Εντάξει, λοιπόν, αυτό ήθελα να σας πω, ήταν έτσι ένα μικρό βίντεο, το ξέρω. Εντάξει, ναι. Ήταν ένα μικρό βίντεο, το ξέρω τώρα, αλλά δεν μπορώ κιόλας να κάνω κάτι, διότι είναι βίντεο για να σας ρωτήσω τι θέλετε να δείτε. Ωραία, οπότε ναι. Αυτό ήταν το βίντεο. Γράψτε όπως σας είπα από κάτω. Από κάτω γράψτε ό,τι θέλετε να δείτε για επόμενο βίντεο. Ή αύριο πάντως θα... Οπότε, ναι. Γράψτε κάτω τι θέλετε να δείτε. Το ξέρω, το είπα πολλές φορές. Αλλά ναι, γράψτε από κάτω. Και θα δούμε. Ό,τι βγει περισσότερα... πώς το λένε, με περισσότερους ψήφους τέλος πάντων, θα δούμε, σχολιασμού και τέτοια, ξέρετε εσείς. Ναι, αυτά ήθελα να σας πω. Bye!